Καλησπέρα παιδιά, θα σχολιάσω ένα βίντεο που με σχολίασε ο Family Roots, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσει το βίντεο να πω ότι είναι κωμικό, είναι για πλάκα. Πέτρο, μην νευριάσεις, σε παρακαλώ. Σε αυτό το βίντεο θα σχολιάσουμε ένα βίντεo του DoXD Pro. Το συγκεκριμένο βίντεο λέγεται... Έλα ρε, τι έγινε? Πέτρο, θέλω καταρχάς να δείξεις ψυχραιμία. Δεν ξέρω τι φάση, δεν ξέρω που είσαι, αλλά πρέπει να μ' ακούσεις, Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Εγώ κάνω απλά να σχολιάζω εσένα. Τι έγινε? Μπρο, άκουσε με λίγο. Ναι, δεν με νοιάζει αυτό. Άκουσε με λίγο τι έγινε. Λοιπόν, θυμάσαι τότε που μας έστειλε μηνύματα η Μόμο και αυτά. Τι εννοείς μας χάκαρε το Messenger? Άκουσε με λίγο. Μπαίνω και με έβγαλε ξαφνικά από σύνδεση. Δηλαδή δεν μ' άφησε από account μου. Πατάω το email και το κωδικό μου και δεν με βάζει. Και μετά μιλάω με το Facebook και λέω ότι δεν υπάρχει αυτός ο λογαριασμός. Δεν γίνεται με σένα. Κάτσε, δεν κατάλαβα. Δηλαδή η Μωμό μας χάκαρε. Ναι. Δεν κάνω πλάκα, δεν κοροϊδεύω. Τρέμω, δεν κάνω πλάκα, δεν άντεχω άλλο. Πρέπει κάπως να πάρουμε το account μας πίσω. Δεν μπορώ. Πρέπει κάπως να πάρουμε το account μας πίσω. Πες μου ότι είναι και στο YouTube αυτό. Δεν ξέρω, ξέρεις και κάτι πρέπει να κάνεις και εσύ όμως. Να ξέρεις. Σου στείλε κανένα μήνυμα? Όχι, αλλά πρέπει και εσύ να κάνεις κάτι. Δηλαδή... Καταλάβεις ότι σου έκανα φάρσα. Τι πες? Να καταλάβεις ότι σου έκανα φάρσα. Κάτσε, τι εννοείς? Τίποτα δεν έγινε. Είσαι και χαζός. Λίγο. Κάτι πρώτο στο βίντεο. Ναι. Ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ήταν μια φάρσα. Μας έσκανα like με εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μισή.